Αλλά εν κόπο και μόχθο νύχτα και ημέρα εργαζόμενοι, παρά το μη επιβαρύσε την αημών, ότι ουκ έχομεν πάρους εξουσίαν, αλλά ναι αυτός τύπον δόμεν ημίν, στο μιμίσθε ημάς, και γαρώτε ημεν προς ημάς τούτου παραγγέλωμεν ημίν, ότι τι σου θέλει εργάζεστε μη δερχεστιέτο, ακούμε γάρτινα περιπατούντες, εν ημίν ατάκτος με δεργαζομένους, αλλά περιεργαζομένους, δε τιά τους παραγγέλωμεν και παρακαλώμεν δια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, δια με τα ησυχίες εργαζόμενοι, τον εαυτόν άρτον εις δίωσιν, αυτός δε ο Κύριος της ειρήνης, το ημίν την ειρήνην διαπαντή. Κώστα, για το πιάτο. Όχι, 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 μη φοβάσαι καθόλου. Ναι, είναι και φωτογραφία την έβγαλα. Έχουμε εκεί σε ένα στριμνό ταμείο, όλοι παίρνουν φυτοφάρμακα. Γεια σου κύριε Άγγελε. Τι γίνεται, καλά είμαστε? Ορίστε πατσουλάκι.